Πάντως, να πούμε και δύο λόγια, αν έχεις χρόνο, για τις επαφές του κ. Μπλίνκεν στην Τουρκία. Είδε και τον Ερντογάν, πολύ λίγο. Τον δέχτηκε ο Ερντογάν μάλιστα στο αεροδρόμιο. Όπως καταλαβαίνεις, ο περίεργος αυτός άνθρωπος δεν ήθελε να συναντήσει τον Αμερικανό Υπουργό στο Προεδρικό Παλάτι. Ο κύριος Μπλίνκεν μίλησε για τα F-16, είπε ότι η Αμερικανική κυβέρνηση θέλει να τα προσφέρει στην Τουρκία, αλλά δεν υπάρχει, όπως του είπε χαρακτηριστικά, συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα για την προμήθειά τους. Αυτό θύμωσε, όπως καταλαβαίνεις, τον κύριο Τσαβούσογλου, ο οποίος είπε δεν θα δεχτούμε όρους για να πάρουμε τα F-16. Ο κύριος Μπλίνκεν του είπε ότι η κυβέρνησή μας υποστηρίζει ένθερμα τον εξυγχρονισμό και την αγορά των F-16 από την Τουρκία. Ωστόσο, ο Μιχάλης του επεσήμαζε ότι οποιαδήποτε πώληση στρατιωτικού υλικού πρέπει να έχει την έγκριση του Κογκρέσου και εκεί, όπως αντιλαμβάνεσαι, ο κύριος Τσαβούσογλου, όπως λένε χαρακτηριστικά εδώ στην Ελλάδα, τα πήρε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι υπάρχουν πολλές διαφορές και υπάρχει και μεγάλη διαφορά, και κλείνω, Μιχάλη, για το θέμα της ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Προφανώς η συνάντηση αυτή έγινε γιατί ο Ερντογάν πήγαινε στις σεισμόπληκτες περιοχές και μόνο το γεγονός ότι έγινε η συνάντηση δείχνει κάτι, το που έγινε η συνάντηση επίσης δείχνει κάτι. Ξέρετε, η πολιτική είναι συμβολισμός και ο συμβολισμός είναι πολιτική. Με την Τουρκία υπάρχουν σοβαρές διαφορές και σοβαρές διαφωνίες. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και ειδικότερα ο Μπλίνκεν και το Υπουργείο Εξωτερικών δεν εξακολουθούν να επιθυμούν η Τουρκία να παραμείνει σε αμερικανική τροχιά. Το πώς αυτό θα γίνει είναι κάτι το οποίο συζητείται ανάμεσα στα δύο μέρη εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και θα θυμίζω ότι ο διάλογος ανάμεσα σε Άγκυρα και Ουάσιγκτον έχει ξεκινήσει πριν το καλοκαίρι. Ναι. Αυτή η διαπραγμάτευση που έχει μέσα F-35, έχει μέσα F-16, έχει μέσα Ελλάδα, έχει μέσα Ρωσία, έχει μέσα Ουκρανία, έχει μέσα F-400, έχει μέσα Κούρδους Συρίας, έχει μέσα Λιβύη. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ πολυθεματική, να το πω έτσι, η ατζέντα. Ναι. Η συζήτηση που κάνουμε, αν θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές, πρέπει να γίνει πάνω στην εξής βάση, κατά την εκτίμησή μου. Πρώτον, ο αναθερισμός Τουρκίας δεν άλλαξε λόγω των σεισμών και ούτε πρόκειται να διαφοροποιηθεί. Είναι πάγιος και διαρκής. Δεύτερον, η Τουρκία δεν θα πάψει όταν της δοθεί η ευκαιρία να επαναφέρει το σύγχρημα της αποσταθεροποίησης των κρίζων ζωνών. Δεν τα ξέχασε αυτά. Ναι. Τρίτον όμως, το κλίμα αυτή τη στιγμή είναι διαφορετικό και υπάρχει μια ευκαιρία από ελληνικής πλευράς, εφόσον εμείς κινηθούμε σωστά, είτε να εκθέσουμε την Τουρκία όταν επανέλθει, αν πρόκειται να επανέλθει στα γνωστά, ή να κανονικοποιήσουμε αυτή τη σχέση. Με ποιον τρόπο θα το καταφέρουμε αυτό? Με έναν οδικό χάρτη, ο οποίος οδικός χάρτης αυτός θα είναι πολύ συγκεκριμένος, θα έχει πολύ συγκεκριμένα βήματα και θα περιγράφει το πώς θα ξεκινήσουμε από αυτή την κατάσταση αποκλιμάκωσης, η οποία είναι λόγω των σεισμών, γιατί μέχρι τους σεισμούς ακούγαμε απίθανα πράγματα από τουρκικής πλευράς. Επί του πεδίου δεν είχαμε κάτι, αλλά ακούγαμε απίθανα πράγματα. Ναι. Και αυτή η αποκλιμάκωση θα πρέπει να εδραιωθεί. Εφόσον εδραιωθεί στην πράξη, που σημαίνει 0 παραβιάσεις, όπως είχαμε τις προηγούμενες 5 μέρες 0 παραβιάσεις. Εγώ δεν είμαι βέβαιος ότι αυτό θα διαρκέσει για πάρα πολύ, αλλά απλώς το λέω. 0 παραβιάσεις λοιπόν σημαίνει ρητορική η οποία δεν είναι επιθετική και απειλητική απέναντι σε ένα κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, όπως είναι η Ελλάδα, και διάφορα άλλα, που περιλαμβάνουν βέβαια και την Κύπρο. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, αν η Τουρκία δώσει δηλαδή διαπιστευτήρια ότι εννοεί όσα λέει, τότε μπορούμε πράγματι να πάμε στο επόμενο βήμα. Αλλά για να γίνει αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, χρειάζεται χρόνος και επίσης απαιτείται συνέπεια και διάρκεια από την πλευρά, κάτι για το οποίο αμφιβάλλω.